όσο και να ελευθερωθεί, θα υποδουλωθεί ο νους. Η πίστη λοιπόν τι κάνει? Βεβαιώνει ότι αυτός που πραγματικά αγάπησε, ανεξάρτητα πώς θα συμπεριφερθούν εκείνα που αγάπησε, δεν αλλοιώνεται, δεν καταστρέφεται. Το στίχημα είναι του ελεύθερου ανθρώπου, αυτά που αγαπάς να μην γίνουν μέσα στους πηγές πόνου. Εσύ αγαπάς εμένα, βρε παιδί μου. Και υπέθεσε, έρχεσαι εδώ και εγώ, γιατί για τον οποιοδήποτε λόγο λάλησα, αστόχησα, μέχρι να με ξαναδείς έπεσα από τις δυνάμεις μου και σου φέρομαι με απρέπεια, δεν ξέρω με τι, και σε πληγώνω. Ασφαλώς θα πληγώθεις, αλλά πρόσεξε. Όταν η αγάπη μέσα σου αρχίζει να σε τρώει, εκεί είναι ο δυνάστης Φαραώ. Εκεί είναι η έρημο που σε διεκδικεί. Εκεί είναι ο άλλος που κυνηγάει να σκοτώσει τη χριστότητά σου και σκοτώνει όλα τα που έχουν γεννηθεί από αυτό. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Εάν σε πάρω και σε βάλω φυλακή, είναι εύκολο να σε βάλει κάποιος φυλακή. Κάνει μια ζαβολιά, βάζει 5-10 μαρτύρους, εσύ είσαι μακριά από το σπίτι σου τώρα, λέμε η Βάσο το έκανε, εδώ είναι η Βασιλική, να 10 μάρτυρες και σε ευχόλουν φυλακή. Εσύ μέσα σου δεν το έχεις κάνει και το ξέρεις. Όταν μπεις στη φυλακή, αρχίζει το σκουλίκι. Πρόσεξε. Μα γιατί να το πάθω εγώ? Γιατί δεν με προστάτεψε ο Θεός? Και πού είναι η θεϊκή προστασία? Και γιατί να μου την κάνει ο φίλος μου Παναγόπλος και οι άλλοι? Είσατε και δικοί μου, γιατί πας στα κομμάτια να είναι ξένοι. Αρχίζει ξαφνικά να συμβαίνει κάτι. Αυτό το σκουλίκι είναι που σε φθείρει. Πέρα από την αδικία που δέχτηκες, είναι αυτό το σκουλίκι. Αυτό το σκουλίκι είναι δύναμη η οποία μας φανερώνει ότι η αγάπη σου δεν είναι σε όριμο βαθμό. Γιατί αν αυτό έπιανε το Χριστό τη στιγμή που τον δέρνανε, που τον μαστιγώνανε, και μην λένε πολλοί που λένε «Α, ο Χριστός ήταν Θεός και είχε δύναμη», και αυτά τα έχω ακούσει. Πρόσφατα άκουσα και άλλα πράγματα. Λέει δεν έχεις ανάγκη εσύ, είτε είμαστε κοντά είτε δεν είμαστε, μια χαρά είσαι. Ας πούμε και αυτά τα ακούς. Όχι από έναν άνθρωπο. Αλήθεια, δεν λέω από έναν. Λέω από πολλούς. Και πίστεψε με, και ακόμα και αυτοί που δεν τα έχουν πει, εντός τους τα έχουν. Δηλαδή παθαίνει μια οικονομική καταστροφή, εκείνος την ίδια εγώ. Αλλά ο Παναγόπλος δεν έχει. Τι ανάγκη έχει πίστη, έχει αυτό, δεν το τζούζει. Τι λες ρε? Τι είναι αυτά που λέμε ρε παιδιά? Αληθινά. Άλλο ότι το αντιμετωπίζω αλλιώς, άλλο ότι θα σταθώ αλλιώς, άλλο. Αυτό είναι ένα άλλο βήμα. Καταρχήν για μένα είναι ντροπή να πέσω στο καταθλιπτικό νου. Πώς θα πλησιάσουμε μετά το Χριστό? Του λέω τι? Δεν πιστεύω στο μελαγχολικό άνθρωπο. Πώς θα βγω αύριο εγώ να γιατρέψω τον άλλον που έχει κτητικότητα, έχει ζήλια, έχει μικρότερα, να το γιατρέψω? Κολοκυθιά, να στο πω σωστά. Πώς θα του κάνω έναν αληθινό καθρέφτη μπροστά του να δει ότι είναι φάντασμα αυτό μπροστά, είναι ένα εφιάλτης αυτό που ζει μέσα? Πώς τη στιγμή που οι αγάπες μου αντί να μου δίνουν ζωή και να με οδηγούν σε ύπαρξη δυνάμεως και επιλογών, με υπονομεύουν? Φαντάσου τώρα τον Χριστό, να τον έπιανε αυτό το σκουλίκι πάνω από το σταυρό, θα ήταν Χριστάκης. Πάει η Χριστότητα περίπατο. Λέει ο Σοκράτης ήπια το κόνιο, λες και έπινε τσιπουράκι, ξέρω εγώ, βότκα. Κάτσε ρε, τι συζητάς τώρα? Ναι. Ναι. Ασφαλώς πονάει. Αλλιώς το διαχειρίζεται ένας τέτοιος άνθρωπος. Ναι. Και το υπερβαίνει. Ναι. Και αντί να σε σκοτώσει, υπερβαίνει. Σε ανασταίνει σε ένα άλλο επίπεδο. Ναι. Ο εσωτερικός λάτρης λοιπόν του ανθρώπου, κατευθυνόμενος προς την ελευθερία, φεύγοντας από την τυραννία, αναγνωρίζεις μέσα του ότι η ζωή έξω από την έκφραση της ουσιαστικής, της υπαρξιακής του ελευθερίας δεν υπάρχει.
φτάνει μετά να κατανοεί ότι όλα οι δυνάμεις το καταδυναστεύουν, γιατί είναι απόρρια ενός παρελθόντος, απόρρια είναι σήμερα αυτό το περιβάλλον που έζησε, που καλλιεργήθηκε, το οποίο είναι γεννημένο μέσα σε μοντέλα, σε συστήματα από ανθρώπους ανώριμους άγουρους. Αρχίζει και αναζητάει κάποιο εσωτερικό φως και κατευθύνει το νου του και σε υπάρξεις δυνατές. Διακρίνει όλα τα ευγενικά πλάσματα που πέρασαν στη γη με άνεση και γίνεται φίλος αυτών. Δεν μπορεί εγώ να έχω άλλο δάσκαλο από τον Χριστό, δεν γίνεται. Δεν θα σε εκφράσει άμα πας στην εσωτερική ελευθερία απλά η φιλοσοφική σκέψη. Δεν θα σε φτάνει, γιατί δεν θα έχει το υπόβαθρο του λατρευτικού όντως. Δεν αγαπάς έτσι απλά μόνο για μια ικανοποίηση. Δεν γίνεσαι ύπαρξη αγάπης μόνο για να είσαι ένα φάρμακο στην κοινωνία και για να βιώσεις αυτή τη μέθεξη ό,τι ζεις, χαρά, πόνο, ευτυχία, δυστυχία. Για σένα θα είναι μια ατέλειωτη γιορτή δύναμης. Αλλά είσαι ύπαρξη αγάπης για να προσφέρεις, να στραφείς προς την Θεία Διάσταση με κύρος και να πεις ευλόγη στην παγκόσμια κοινότητα ότι παραπέει. Είναι η προσευχή μετά, η μυσταγωγική προσευχή. Γίνεσαι εσύ που είσαι άνθρωπος το ορατό. Γίνεσαι η εξωτερήκευση του παγκόσμιου λάτρη. Όταν ο Χριστός έλεγε, ας πούμε, Πατέρα, θέλω αυτοί και εγώ να είμαστε ένα και όλοι οι άνθρωποι να γίνουν ένα. Τι εκφράζει? Είναι ο εσωτερικός Μωυσής της παγκόσμιας ψυχής υπαρκτός στο ορατό, που απευθύνει λόγο, ένθεο λόγο, προς τη θεϊκή διάσταση των ψυχών, τότε, τώρα και στους αιώνες. Και όποιος άνθρωπος έφτασε εκεί, εκεί έφτασε. Ας πούμε, ο Απόστολος Παύλος που λέγει περιφέρομαι από εδώ και από εκεί κτλ. Ήξερε ότι ήταν μια πραγματικά αγγελική ιδιότητα, μια ιδιότητα υψηλή της ανθρώπινης παγκόσμιας ψυχής στο ορατό, που έκανε το έργο αυτό που έπρεπε να κάνει. Αυτό που κάνει ο εσωτερικός λάτρης μέσα στο κάθε άνθρωπο, που ψάχνει να βρει κάπου φως και να το μεταδώσει στη λογική, στο συναίσθημα και το καθεξής. Τι συμβαίνει όμως εκεί στον όντως ελεύθερο άνθρωπο? Το λέει ο Δαβίδ. Τι συμβαίνει και λέει ο Δαβίδ, προτιμώ να είμαι τελευταίος στον οίκο του Θεού παρά πρώτος στην ανθρώπινη τάξη, με όλες τις ζωές, με όσες ζωές και να συνοδεύεται και με όσες ευτυχίες. Τι ήταν το τόσο μεγάλο εκεί που προτίμησε να είναι στη θεϊκή αγάπη παρά όχι στην κοσμική μόνο, δεν του απαγόρευε κανένα στην κοσμική να έχει και κάποια, ας πούμε, ευτυχία συνοδευόμενη και με πλάτος σκέψεων, αισθήσεων κλπ. Κατ' ουσίαν ήταν εμπειρία αγάπης έξω από κάθε άγχος της ζωής, έξω από κάθε σκιά θανάτου. Είναι μία στιγμή απαλλαγμένη από κάθε φόβο, απαλλαγμένη από κάθε ψυχική αγωνία. Το είχαμε ξαναπεί αυτό εμείς, αλλά το αναφέρω εδώ γιατί είναι, ναι, το θυμάσαι, έλεγε μία μάνα υπέροχα όταν είχε ακούσει, θα ήθελα, λέει, να αγκαλιάσω το παιδί μου χωρίς να με επισκιάζει ο φόβος μην μου πάθει κάτι. Έτσι, ναι. Εσείς οι μανάδες τα καταλαβαίνετε αυτά. Απίθανο δεν είναι? Ναι. Έλεγε θα μπορούσα να το χαρώ, λέει, γιατί και τώρα το χαίρομαι, αλλά όσο το χαίρομαι, λέει, τόσο πίσω είναι σαν καθρέφτης, λέει, που όσο μεγαλώνω εγώ, μεγαλώνει και το πίσω. Δεν σου μίλησε για την πίστη? Ναι. Να το κάνεις πράξη, να το ζεις. Εμείς είμαστε μεγάλα παιδιά, δεν γνωρίσαμε τον άνθρωπο. Τι λέγαμε το μεσημέρι? Ήδη είσαι σε μια ηλικία, άλλος 30, άλλος 40, άλλος 50, άλλος 25, δεν έχει σημασία, αλλά θα δεις τι.
Και το μυστικό ποιο είναι που σου αποκαλύπτει? Το γνωρίζεις τον άνθρωπο, άνθρωπε μου, όπως είσαι μέσα σου, όπως είναι το κεφάλι σου, όπως είναι το στόμα σου, όπως είναι τα συναισθήματά σου, είναι όλος ο κόσμος. Συν πλην, πάνω κάτω, κάπου εκεί. Οι σχέσεις έξω, εμπορικές, κοινωνικές, σωματικές, ερωτικές, είναι ό,τι έχεις ζήσει μέχρι τώρα. Συν πλην, κάπου εκεί. Κάπου εκεί. Ναι. Τι αλλάζει? Αν τα οικονομικά δρόμενα είναι καλύτερα, αν έχεις λίγο γνώση παραπάνω, 3 πράγματα: οικονομικά, σεξουαλικά και γύρω. Αν έχεις κάποια σχετική μορφή ελευθερίας σε αυτά, είτε γιατί έχεις λεφτά, είτε γιατί σου έτυχε ένας καλός σύντροφος ή οτιδήποτε, είτε οικονομικά, σεξουαλικά, είτε το περιβάλλον σου είναι πιο καλλιεργημένο, είσαι λίγο κουλτουριάρης, ας πούμε. Κάτι. Ναι, λίγο περισσότερη ευρύτητα. Αλλά αυτό είναι το Θεαθή, είναι της καταστάσεως, δεν είναι δική σου δύναμη. Και τι ήταν αυτό που λέει ο Δαβίδ? Ο Δαβίδ λέει, μία στιγμή αγάπης απαλλαγμένη από το άγχος της ζωής είναι καθαρά παρουσία Θεού, είναι άγγιγμα Θεού, άγγιγμα Θεού. Αυτό δεν ξέρω πώς βυθομετρικά, αν τον βυθομετρούσαμε σαν οντότητα τον άνθρωπο αυτό, καταλάβαινες ότι ανέπνεε η ύπαρξή του μια αγάπη που ήταν έξω από τα όρια της ανθρώπινης διαστάσεως. Γι' αυτό, επειδή είναι έξω από τα όρια αυτής της διαστάσεως της ανθρώπινης και βιώνει υπαρξιακά μια ελευθερία μεγάλη, τον επισκέπτεται το Πνεύμα το Άγιο του Θεού και 1000 χρόνια π.Χ. του λέει τη ζωή του Χριστού, γιατί εκεί δεν έχει χρόνο και σκιές το μέλι γενέστε ή το χτες τι έγινε. Είναι άλλη διάσταση. Μάλιστα έφτασε, του λέει ο Χριστός, προ-Χριστού, θα κατέβω κάτω, και γι' αυτό σηκώθηκε και λέει, χορεύτε ουρανή, γη και τα λοιπά, το υποσχέθε ο Κύριος, Ανατολή εξ ύψους και τα λοιπά. Τον πιάνει μια τρέλα, γράφει εκεί πέρα ποίηματα. Φοβερός, Ναι, δεν κόλλαγε, συμβίβαστο με το ανθρώπινο, δεν κόλλαγε, δηλαδή. Αλλά και εξηλιές. Τη ζωή εδώ κάτω των μαστίγωνος. Αλλά πού να γυρίσει πίσω, γιατί ήξερε. Μοιάζει σαν έναν άνθρωπο που έχει σεξουαλικά κακοποιηθεί, κοινωνικά κακοποιηθεί, ιδεολογικά κακοποιηθεί, έχει υπονομευθεί κατ' ουσίαν από συστήματα και πράγματα και ξαφνικά συναντάει τον ιερό του δάσκαλο. Συναντάει εσωτερικά μέσα του την χαρά της αγάπης, τη λύτρωση, δηλαδή η αγάπη του από μέσα τους συγχωρεί όλους αυτούς, πραγματικά τους ξεπερνάει, τους αφομοιώνει πού να γυρίσει πίσω στον τραγικό εαυτό του. Δηλαδή αν ένα δηλητηριασμένο μυαλό φύγει από τη χώρα της κατάθλιψης και πάει στη χώρα της ευγνωμοσύνης, από το καχύποπτο, φύγει. Βεβαίως είναι καχύποπτο, γιατί ο κόσμος φταίει. Αλλά εκείνος γίνεται ένας ευχάριστος μετά. Του είναι ανυπόφορο, δεν γυρίζει ποτέ με τίποτα πίσω. Σκότω το όσες φορές θες. Εκεί θα ανευθύνεται. Δεν μπορεί να γυρίσει. Δεν γίνεται να γυρίσει. Δεν έχεις δει, η μόνη δύναμη που δεν τρώει τα σπλάχνα της και τη δύναμή της είναι οι Άγιοι. Οι Άγιοι τι κάνουν? Μήπως σου είπανε πως να ζήσεις? Μήπως θυμώσανε γιατί ζεις αλλιώς? Μήπως γιατί πιστεύεις αλλού? Τίποτα. Τι κάνουν? Κρατάνε τον εαυτό τους. Τους δέρνεις, τους κοροϊδεύεις, τους μαστιγώνεις, τους πετροβράς. Πρόσφατα είχα μια πολύ αγαπημένη ψυχή που μου μίλησε, είδε το έργο του Άγιο Νεκτάριο. Μου λέει, εκστασιασμένη, της άρεσε. Πώς, μου λέει, άντεξε τέτοια συκοφαντία? Δεν αντέχετε, μου λέει. Πώς μπόρεσε? Πώς μπόρεσε? Φοβερό πράγμα. Η μεγαλοψυχία. Δεν γίνεται να υπέρβεις τις δυνάμεις όταν είσαι μικρόψυχος. Γνώρισμα όλων των ευγενικών όντων και πλασμάτων στη γη είναι ένας υψηλός δείκτης μεγαλοψυχίας. Είναι το κοινό θεμέλιο όλων. Του Χριστού, του Πλάτωνα, του Νήσης, του Δαβίδ, η μεγαλοψυχία, του Παύλου,
Τι έγινε ο Παύλος από Σαούλ? Μεγαλόψυχος. Ό,τι γεννάει και εκφράζει αυτό που λέμε μεγαλόψυχος. Ποια θεολογία η μεγαλοψυχία του ήταν μεγαλύτερη της θεολογίας του. Ποια απειλή του εχθρού? Απειλές από παντού είχε. Πείνα, γύμνια, δεν τα λέει μόνος του. Κάπου διαμαρτύρεται. Το κυνηγούσαν μέσα, το κατηγορούσαν έξω στη φυλακή, από εδώ από εκεί. Ναι, αλλά υπήρχε μια μεγαλοψυχία. Αγνώρισμα όλο αυτό, Αυτή η στιγμή λοιπόν έξω από που λέει ο Δαβίδ, τη στιγμή αυτή την έχουν ζήσει πολλοί άνθρωποι. Προσωπικά τα βιβλία τα έχω γράψει από εκεί. Αλλά τι σημασία έχει μόνο η ομολογία? Εσύ προσωπικά με ξέρεις 30 χρόνια, με έχεις δει να έχω περάσει όλα όσα έχω περάσει. Έχω καταστραφεί 11 φορές, έχω ζήσει χαρές, έχω ζήσει λύπες, όπως κάθε άνθρωπος που αποκτάει τα γεγονότα της ζωής του, έτσι, αλλά λίγο πιο έντονα θα λέγαμε ή πολύ πιο έντονα. Σε όλες όμως τις διαστάσεις εσύ έχεις δει. Με έχεις συναντήσει χαρούμενο, με έχεις συναντήσει λυπημένο, με έχεις συναντήσει παντρεμένο, με έχεις συναντήσει χωρισμένο, με έχεις συναντήσει με παιδιά, χωρίς παιδιά, στον Άιλο, έξω από τον Άιλο. Πώς λένε, σε καταστάσεις που ανάγκασαν και εμένα να πω ότι φαίνεται ο Θεός γιατί δεν επέτρεψε να γίνει το μυαλό μου θλιμμένο και σακατεμένο. Δηλαδή εγώ σήμερα ζω όντως υπαρξιακά ένα θαύμα. Εγώ ίδιος λέω ότι αυτό είναι επέμβαση Θεού, δεν πρόκειται περιστάσεως δικής μου. Ή αλλιώς δεν μπορώ να το εξηγήσω. Ναι. Αυτή η αγάπη που βλέπει έξω από κάθε όριο. Στην επαφή του ο Απόστολος Παύλος με εκείνη είπε η υπερέχουσα αγάπη που υπερέχει έξω υπάρχει, υπερέχουσα αγάπη την είπε έξω από το νου αγγέλων, όντων, νόμων, σύμπαντος κόσμου. Εγώ στα λέω πιο αναλυμένα τώρα. Αυτή λέει ήρθε σε κοινωνία σε στιγμή μαζί μου. Και φαίνεται έγινε και κάποια σοβαρή μεσταγωγία εκεί στον ιερό εκείνον άνθρωπο. Γιατί και ο ίδιος έλεγε αλήθεια. Δεν ξέρω, λέει, αν ήταν με το σώμα ή εκτός σώματος όταν έζησε εκείνη την εμπειρία. Έτσι η ελευθερία, αν και με όλα ελευθερία είναι να έχεις ένα υπέροχο νου, ελευθερία είναι να έχεις ένας καλός χαρακτήρας, ένας ευγενικός χαρακτήρας, κατ' ουσίαν επιλεγμένος, έτσι, με δυνάμεις επιλογών. Ένας ευγενικός χαρακτήρας, ό,τι και να του κάνεις, πουστιά, ατιμία, αυτός έχει κρατήσει τον εαυτό του και έχει υπογράψει τα συν και τα πλην. Γιατί παράλογο είναι τη στιγμή που παίρνεις μία απόφαση να αρνείσαι τα συν ή τα πλην. Εννοείται στις δυνάμεις των επιλογών τι είναι? Δεσμεύεσαι με το που επιλέγεις ότι δεν θα φθαρθείς. Είτε πάει καλά είτε δεν πάει. Είναι ασφαλώς. Ούτε θα πεις ποτέ κανένας. Στο απειρόβλητο δεν παίζει κανένας. Εγώ και εσύ συναντιόμαστε με κάθε μορφή συνάντησης από τη θεϊκή λατρευτική διάσταση μέχρι το τραγικό άνθρωπο, αλλά τη στιγμή που συναντιόμαστε συνυπογράφουμε ένας τον άλλον απέναντι στον άλλον ότι δεν θα φθαρθούμε. Γι' αυτό και σε εκείνη την συζήτηση που είχε ο Απόστολος Παύλος με τους ανθρώπους που λέει τις αγάπες εκεί στο γάμο, στο κείμενο που γράφει για το γάμο, λέει τις ανώτερες μορφές αγάπης, λέει την ανώτατη, σου λέει δεν θα πας.